Είναι. Γιατί δεν βάλαμε ρολόι στο δωμάτιό μου. Εφτά. Οκ. Τι. 7 είναι. Πρέπει να μαζέψουμε. Τις διακοπές. Παιδιά, ξυπνήστε σας παρακαλώ. Ξύπνα. Τι θες, Μαρία? Δημήτρη. Σε ξύπνησα γιατί σήμερα μας κάνουμε τις... Σήμερα τι, Μαρία? Μαζεύουμε τις διακοπές. Oh my god. Αρχίζω. Οκ. Παιδιά. Έμιλι και Νικόλα, ξυπνήστε. Μαμά, γιατί μας ξυπνάς? Ναι. Παιδιά, σήμερα να μαζέψουμε και τις διακοπές. My goodness. Πρέπει να το ξεκινήσουμε από τώρα. Το ξέρω. Νικόλα. Παιδιά, ετοιμαστείτε τέλος. Να πάω να ξυπνήσω τα αδέρφια σας. Νικολέτα, ξύπνα. Τι? Μάζεψε τις διακοπές. Το ξέχασα τελείως. Πάω να ξυπνήσω την αδερφή σας, την Ειρήνη. Ειρήνη, ξύπνα. Τι θες ρε μαμά? Μάζεψε τις διακοπές. Εντάξει. Μαζέψτε γρήγορα. Σε 1 ώρα φεύγουμε. Ωραία, ξεκινώ να μαζεύω κι εγώ. Τι πρέπει να πάρω πρώτα? Ηρέμησε. Ξεκινάμε. Πρώτα θα χρειαστούμε αυτή τη τσάντα. Τα γυαλιά μου. Να αλλάξω ρούχα. Ωραία, τις πιτζάμες μου. Δεν είναι καλοκαίρι, οπότε πάρω αυτά τα ρούχα μαζί. Το νοικοδομάνικο και το δαχτυλίδι μου. Το δαχτυλίδι δεν ξέρω αν θα το πάρω. Βιάζομαι. Τι άλλο πρέπει να πάρω? Ηρέμησε, τι άλλο πρέπει να πάρω? Αυτό το βιβλίο για να μαθαίνουμε μαθηματικά τα παιδιά μου. Νομίζω αυτά πρέπει, γιατί ναι. Αυτά πρέπει. Θα πάρω και αυτό το κοντομάνικο έτσι απλά, άμα χρειαστεί σε κάτι. Εγώ τέλειωσα. Τέλειωσες. Ωραία. Το αγαπημένο μου μαξιλάρι. Μαρία, κινητό. Όντως. Ωραία. Το αγαπημένο μου μαξιλάρι παίρνουμε. Τι άλλο θα πάρω? Τα ρούχα σου. Εντάξει. Πρέπει να αλλάξω. Τι παίρνω μαζί μου πρώτα? Αυτό τις πιτζάμες μου αυτό το νοικοδομάνικο. Μπορώ να το χρειαστώ. Οπότε δεν με νοιάζει. Βάλω αυτό βασικά. Τι άλλο θα χρειαστώ? Το αγαπημένο μου βιβλίο θα χρειαστώ. Δεν θα χρειαστώ τίποτα άλλο. Ναι. Oh my god. Πρέπει να ετοιμαστώ. Ωραία. Τα αμάξια μου. Θα πάρω μόνο το πράσινο αμάξι, γιατί μπορεί να μην μου χωράνε όλα. Μόνο και μόνο αυτό έχω. Αυτό. Θέλω την αστυνομία, το πυροσβεστικό. Μια τρελόμπαλα. Το τάμπλετ μου μην ξεχάσουμε σίγουρα. Θα βάλω όλα μου τα παιχνίδια. Ελπίζω να χωράνε. Δεν χωράνε. Και τα ρούχα μου που θα μπουν? Και αυτό. Βρήκα μια ιδέα. Πάω να πάρω ένα κουτί από εδώ πέρα. Πού είναι τα δύσκολα? Οκ, εδώ. Και τώρα χωράνε και τα ρούχα μου.
η πάνα μου και το μπουφάν. Όλα αυτά θα χρειαστώ. Και πρέπει να αλλάξω και θα βάλω το μπουφάν μου. Τι άλλο θα χρειαστώ? Αυτά θα χρειαστώ. Ναι, και αυτό. Μέσα αυτό, έτοιμη. Αυτό ήταν κλεψιά. Το ρομπότ μου, ωραία. Ήταν πολύ κλεψιά αυτό. Τουλάχιστον μπορώ κι εγώ να το κάνω αυτό. Το τάμπλετ μου χωρά. Δεν θα χωρέσουν όλα εδώ πέρα. Ούτε τα ρούχα μου νομίζω θα χωρέσουν. Χώρισαν όλα. Χώρισαν. Αλλά δεν κλείνει. Το κλείσα, ωραία. Το σκυλί στο καρότσι του. Πού να τα βάλουμε όμως τα πράγματά του? Δεν έχει κάπου όλου να βάλουμε τα πράγματά του. Δηλαδή το παιχνίδι του θα τα κρατάω εγώ. Τέλεια. Πρέπει να ετοιμαστώ δηλαδή. Βάζω τα ρούχα. Δεν γίνεται άλλο. Και εδώ θα βάλω κάποια άλλα. Εδώ θα βάλω όλα μου τα ρούχα. Δεν με νοιάζει άμα δεν πρέπει να τα πάρω. Ωραία. Το ρολόι μου. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Εδώ μόνο το ρούχο θα βάλω. Δεν χρειάζομαι κάτι άλλο. Παίρνω τη τσάντα μου. Ωραία. Αλλάζω. Ωραία, πιτζάμες μπήκαν ήδη μέσα. Τι βάζω? Ωραία, βάλε. Τι άλλο να βάλω? Αυτά, εντάξει. Δεν νομίζω να θέλω κάτι άλλο. Τι έβαλες μέσα εσύ? Τα ρούχα μου εδώ. Και εγώ με τα ρούχα μου έβαλα. Τέλεια. Ωραία. Τέλειωσαν οι υπόλοιποι. Τελειώνετε, παιδιά! Τελειώσαμε. Παιδιά, θα περπατάτε γιατί σας το λέω. Νικόλα και τέλος πάντων, συνεχίζουμε. Πάμε κάτω. Και πάμε να ετοιμαστούμε να φύγουμε. Ιουπι! Σιγμά boy. Καλά. Όχι, μην τραγουδάς αυτό. Γιατί να μην το τραγουδάω? Τραγουδά αυτό. Gnarly. Tesla. Gnarly. Fried chicken. Gnarly. Party on my hills. The song Gnarly. Oh my god, the beat. Oh my god, is this real? Προτιμώ το chicken banana. Καλό. Σταματήσει να μαλώνετε και πάμε. Δεν μπορώ να περπατήσω. Έλα, να σας πάρω αγκαλιά. Και να σας πάρω σένα αγκαλιά. Πάμε έξω, ιουπι. Πάμε. Παιδιά, άμα θέλετε part 2 να σας δείξω πού πάνε διακοπές, πρέπει να φτάσουμε στα 10 like. Και γράψτε μου στα σχόλια μια καρδούλα το αγαπημένο σας χρώμα. Bye!